Σε εξορκίζω ενώπιον του Θεού και του Κυρίου Ιησού Χριστού, που θα κρίνει τους ζωντανούς και τους νεκρούς στην εμφάνισή Του και στη βασιλεία Του. Να κηρύττεις τον λόγο, να επιμένεις είτε είναι κατάλληλος ο καιρός είτε όχι, να ελέγχεις, να επιπλήττεις, να προτρέπεις με κάθε μακροθυμία και διδαχή. Γιατί θα έρθει καιρός που δεν θα υπομένουν την υγιή διδασκαλία, αλλά έχοντας την επιθυμία να ακούν ευχάριστα πράγματα, θα συσσωρεύσουν δασκάλους σύμφωνα με τις δικές τους ορέξεις και θα αποστρέψουν την ακοή τους από την αλήθεια και θα στραφούν στους μύθους. Εσύ όμως να είσαι νηφάλιος σε όλα, να υπομένεις τις θλίψεις, κάνε έργο ευαγγελιστή, εκπλήρωσε τη διακονία σου. Αυτό το απόσπασμα μας καλεί να μείνουμε σταθεροί στην αλήθεια και να τη μοιραζόμαστε επειγόντως και με αγάπη. Σε έναν κόσμο περισπασμών, ο Λόγος του Θεού είναι η άγκυρά μας. Σας προσκαλούμε στην κοινότητά μας στη Λεωφόρο 122, αριθμός 13.535, στο Έντμοντον της Αλμπέρτα, ή καλέστε μας στο 780-868-0115. Μην περιμένεις για αύριο, μπορεί να είναι αργά.